Λοιπόν, επιστρέφουμε εδώ του πιστήριου, αλλάξαμε παρέα και καλησπέριζουμε τον κύριο Ευάγγελο Αμπελιό, τον χρονοτεχνικό. Καλησπέρα σα. Ευχαριστούμε πολύ που είστε στην παρέα μα. Ο κύριο Νίκο Στραβελάκη, λέκτορα οικονομικών στο Πανεπιστήμιο τη Αθήνα. Καλησπέρα, κύριε Στραβελάκη. Και ο φίλο μα ο πρόεδρο. Πόσα χρόνια πρόεδρο κλείνουμε? Μόνιμο. Πάνω από 30. Πάνω από 30. Τελευταία φορά με 54% τελευταία φορά. Δεν μπορεί να μην πάει. Πρόεδρο των ιδιοκτητών αυτοκινητών ταξί, ο Θήμιος Ολυμπερόπουλος. 54% τελευταία φορά, πρόεδρε, μετά από τόσα χρόνια. 54%. Λοιπόν, έχουμε και πολλά μηνύματα. Συζητούμε για άλλη μια φορά, συγγνώμη που δεν μπορέσαμε να τα απαντήσουμε, αλλά επειδή υπάρχουν φορολογικά θέματα και ο κ. Αμπελιώτης ήταν έξω και άκουγε τον Υπουργό Οικονομικών να μιλάει. Θέλω να πω, έδωσε σημαντικές απαντήσεις. Τι θα συμβουλεύετε του προλογούμενου εν ώψη φορολογικών δηλώσεων του. Εν ώψη των βεβαιώσεων, αυτό που πρέπει να συμβουλέψουμε είναι ειδικά για τον ΕΜΦΙΑ, επειδή και το Υπουργείο Οικονομικών έχει πει ότι έχουν γίνει πάρα πολλά λάθη, είναι να εξετάσουν το εκαθαριστικό του ΕΜΦΙΑ για να διαπιστώσουν αν έχουν γίνει λάθη στην υποβολή των Ε9. Γιατί βάσει το Ε9 τη περιουσιακή κατάσταση του κάθε φορολογούμενου. Βγαίνει η ακαθάριση του ΕΜΦΙΑ. Επειδή υπάρχουν πάρα πολλά λάθη και τα περισσότερα λάθη είναι επιβαρυντικά στην ακαθάριση του ΕΜΦΙΑ, έχει τη δυνατότητα πλέον ο φορολογούμενος μέχρι 30 Νοεμβρίου να μπει να διορθώσει αυτά τα λάθη και, στις περισσότερες περιπτώσεις θα έχει μείωση του ΕΜΦΙΑ. Δηλαδή τα λάθη πού μπορεί να έχουν γίνει? Μπορούν να έχουν γίνει όταν δεν έχουμε γράψει στα εκτός σχεδίου αγροτεμάχια, συνήθως γράφουμε περιοχή, δεν γράφουμε την περιοχή, γράφουμε νομός Ευβίας που είμαι εγώ από την Εύβοια, Χαλκίδα ή τάδε χωριό. Πρέπει να γράφει συγκεκριμένα την περιοχή που είναι το αγροτεμάχιο, διότι διαφορετικά αν δεν το γράψεις έτσι θα πάει με τη μεγαλύτερη αξία του νομού και θα είναι πολύ μεγαλύτερη. Έτσι. Επίσης, όταν έχουμε ημιτελές ακίνητο, για να τύχει στις έκπτωση του 60% πρέπει να γράψεις τα πλήρη στοιχεία του ακίνητου. Δηλαδή, εκτός πρέπει να γράψεις ειδικό κωδικό, ότι δεν ηλεκτροδοτείται ή ότι παίρνει εργοταξιακό ρεύμα, ότι είναι κενό, ότι είναι ημιτελές. Ένα από αυτά να παραλείψεις, χάνεις την έκπτωση. Μπορείς να λογιστεί ουσιαστικά έντοφια. Έχουμε και ερωτήματα εδώ που ήταν προ τον κύριο Αλεξιάδη, τα οποία όμως νομίζω ότι τα μαζεύω εδώ τώρα σιγά σιγά και οπότε θα πρέπει να τα απαντήσει. Βεβαίως. Οπότε θα πρέπει όλοι να κοιτάξουν, γιατί είναι τουλάχιστον το 30% λάθη σε δηλώσεις. Αυτά το που είναι μαζεμένες οι πληρωμές από φόρους και μαζί με το. Δυστυχώς είναι το νούμερο που έρχεται στο τελευταίο τετράμινο, είναι πολύ μεγάλο. Και 300 είναι, δεν έχει πληρώσει. Δεν μπορεί να πληρώσει το ρεύμα. Ναι, 320.000, αυτό είναι ένα σημαντικό νούμερο που ανταποκρίνεται σε φορολογούμενους και νοικοκυριά τα οποία αδυνατούν να πληρώσουν τη ΔΕΗ. Τι σημαίνει αυτό? Όταν αδυνατείς να πληρώσεις το ρεύμα σου. Και τώρα και τη ΔΕΗ, και το ρεύμα, και το νερό. Ναι, και το νερό. Σημαίνει ότι δεν μπορείς να πληρώσεις και άλλες υποχρεώσεις. Γιατί φτάνει σε αυτό το σημείο. Για να φτάσει σε αυτό το σημείο δεν θα έχει πληρώσει φορο εισοδήματος, δεν θα έχει πληρώσει έμφυα, δεν θα πληρώσει. Αυτό είναι ένα σημαντικό νούμερο. Όπως έλεγε ο Αλεξιάδης προηγουμένως, ναι. Έχουν πιάσει τους στόχους. Πώς θα το δικαιολογείτε, πώς θα φύγετε? Και αισιοδοξία ότι αυτό θα συμβεί και το επόμενο διάστημα, ναι. Από ό,τι μας είπε. Το Υπουργείο Οικονομικών έχει λάβει μέτρα με δεσμεύσεις λογαριασμών κατασχέσεις που δεν υπήρχαν τα προηγούμενα χρόνια και εξ αυτού του γεγονότος δημιουργούνται εις πράξεις. Η παρακράτηση χείρας τρίτων έχει γίνει σε χιλιάδες. Ναι. Φορολογούμενους. Τα ενίκια, κάποιες άλλες εισπράξεις που κάνουν και φορολογούμενοι και εισπράττονται. Υπάρχει να λειτουργεί το ηλεκτρονικό, δηλαδή πληρώνεις. Βεβαίως, βεβαίως. Πλέον από 1η Εβδόμου του 2016 μέσα σε ένα 15ήμερο έχεις τη δυνατότητα να ρυθμίσεις το χρέος σου. Αν περάσει το 15ήμερο ασκούνται μέτρα. Από 1η του 2017 δεν υπάρχει το 15ήμερο, καταργείται. Με την πρώτη μέρα που καθίσει στα ηλεκτροπρόθεσμα μπορεί να ληφθούν μέτρα. Τα μέτρα είναι. Τα μέτρα πάνω από 500 ευρώ μπορεί να γίνουν κατασχέσεις. Ισχύρα τρίτων από 50 ευρώ. Γίνονται. Μπορούν να γίνονται, είναι άλλο πράγμα. Γίνονται. Εγώ θα πω την πραγματικότητα. Ναι, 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 αυτό γίνονται. Στις περισσότερες περιπτώσεις γίνονται αυτά που είναι σε βάθος χρόνου και μεγάλα ποσά. Όχι τα 500 ευρώ. Δηλαδή. Όχι τα 500 ευρώ. Αλλά όμως δεν σημαίνει ο νόμος είναι νόμος και μπορεί να γίνει. Πού πάμε, κύριε Στραβελάκη? Καιρό έχουμε να σας δούμε. Ναι. Αχ, με όταν σας βλέπουμε. Να είστε καλά, γιατί όχι.
Έτοιμο για παραθώνιο, βλέπω. Φτύστον με το ματιάσμα. Κοιτάξτε. Είναι προφανές ότι η κυβέρνηση αυτή έκανε μία ακόμη λαθασμένη εκτίμηση. Είχε κάνει την εκτίμηση ότι η κρίση αυτή, η παγκόσμια κρίση, η οποία υπάρχει στην Ελλάδα με τον πιο δραματικό τρόπο τα τελευταία 8 χρόνια, έχει τελειώσει. Έλεγε λοιπόν στους ανθρώπους της ότι να κραθήσουμε, ρε παιδιά, στις καρέκλες μας, να κραθήσουμε στην εξουσία, δεν ξεφτιλιζόμαστε. Που παραδείγματος χάρη θα καταργούσαμε τον έμφυα και τώρα συζητάμε πώς θα κάνουμε τη σωστή δήλωση του έμφυα. Διότι θα τελειώσει η κρίση, θα δοθεί κάποια ανακούφιση από την Ευρωπαϊκή Ένωση προς την Ελλάδα και αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα, τέλος πάντων, κάποια στιγμή να πούμε, να ανακουφιστούν και τα λαϊκά στρώματα. Λοιπόν, αυτό είναι λάθος. Ούτε η κρίση έχει τελειώσει, ούτε καμιά ανακούφιση έρχεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Φαίνεται ότι μπορεί να τελειώσει κάποτε. Η κρίση θα τελειώσει κάποτε. Το θέμα είναι να μην έχει τελειώσει εμάς πρώτα. Οπότε είναι αυτό το κάποτε είναι το θέμα. Όμως. Και το δεύτερο είναι ότι ακόμη και αν τελειώσει σε χώρες που έχουν υποστεί την καταστροφή που έχει υποστεί η χώρα μας και την καταστροφή που θα υποστεί από εδώ και πέρα, οι συνέπειες της κρίσης θα παραμείνουν ζωντανές για τον πολύ τον κόσμο για πάρα πολλά χρόνια. Αυτό το πράγμα, εάν δεν το αναλογιστούμε ως κοινωνία και ως κόσμος, θα οδηγηθούμε πραγματικά σε καταστάσεις τις οποίες δεν θα τις έχουν ξαναζήσει η χώρα μας ούτε στις χειρότερες στιγμές της. Εγώ αυτό που είσαι θέλω πολύ να... πολύ καταστροφικός. Δεν θα χάσει τον ύπνο του πολιτικού που ψάχνουν. Κοιτάξτε να δείτε, όταν αυτή τη στιγμή ένας στους 4 Έλληνες πλέον καθίστανται ληξιπρόθεσμοι ως προς την εφορία, έτσι, είναι προφανές ότι και τα καταδιωκτικά μέτρα έχουν πάρει την έκταση που έχουν πάρει. Είναι προφανές ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει και ένας κόσμος που είναι σε απόγνωση. Δεύτερον, αυτή τη στιγμή υπήρχε ένα πράγμα που ήταν παγωμένο μέχρι σήμερα, που ήταν οι οφειλές προς τις τράπεζες. Έτσι. Τα οποία ήδη οι διοικείς των τραπεζών για να σώσουν το τομάρι τους λένε ότι εμείς θα μειώσουμε τα κόκκινα δάνεια στο 50% του όσου είναι σήμερα. Τι σημαίνει αυτό? Θα ξεκινήσουν και αυτοί καταδιωκτικά μέτρα εναντίον παγωμένων οφειλών. Βλέπουμε δηλαδή ότι αυτή τη στιγμή μπαίνουμε σε μια φάση, έτσι, όπου υπάρχουν επιπλέον τεράστια βάρη για τον κόσμο. Ένα το κρατούμενο. Και δεύτερο το κρατούμενο, υπάρχουν και οι μεταβολές των εργασιακών σχέσεων και όλο το κομμάτι της ελαστικοποίησης της αγοράς εργασίας που ακολουθεί. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ο κόσμος όλος την ξέρει. Και επομένως τι κάνουμε. Κατά τη γνώμη μου, ως κοινωνία, ο καθένας από τη δική του θέση, εμένα η θέση δικιά μου είναι γνωστή. Εγώ θεωρώ ότι είναι αδύνατον με τη σφαγή που γίνεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ας φέρω ένα παράδειγμα από το εξωτερικό. Η Apple... 13 δισεκατομμύρια. Αυτό τι είναι? Κλοπή. Αυτό ήταν από την Nokia με αγάπη. Από τη Φιλανδία με αγάπη. Για όποιον καταλαβαίνει στοιχειοδός τους όρους της αγοράς, που όλοι μιλούν για εξονόματός της. Αυτό είναι. Δεν το καταλάβω. Τι είναι, ό,τι δηλαδή. Η Apple είχε κυριαρχήσει στην αγορά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως ξέρουμε όλοι μας. Και άρα έρχεται ένας δεύτερος πάροχος, ναι. Ο οποίος είναι στην ουσία η οικονομία μιας χώρας, η Nokia. Η φιλανδική οικονομία, ίσον Nokia. Έτσι. Και τι κάνει μέσω της Digico, μέσω του ανταγωνισμού, τη τραβάει ένα πρόστιμο 13 δις. Στη δραστηριότητά της στην Ιρλανδία, βάζει το Ιρλανδικό δημόσιο να εισπράξει τα λεφτά και με αυτόν τον τρόπο τι κάνει, παρεμβαίνει στον ανταγωνισμό. Πριν από κάποιο χρονικό διάστημα οι Αμερικανοί κατόρθωσαν να κόψουν τα πόδια της Volkswagen στην Αμερική. Πλέον δηλαδή δεν είναι μόνο η επίθεση στην εργασία, στα εργασιακά δικαιώματα. Αυξή ρήπων και όλα αυτά τα πράγματα. Τι είπατε? Αύξηση ρήπων. Επικαλέστηκε προφανώς. Επικαλέστηκαν την αύξηση ρήπων. Φυσικά και τα παραδέχτηκε. Η διαφορά είναι όμως ότι ο ανταγωνισμός πλέον στο πλαίσιο της κρίσης γίνεται αιματηρός και αδύναμες χώρες όπως η χώρα μας, έτσι, δεν πρόκειται να πάρει καμία ανάσα εάν δεν αντιδράσει ο κόσμος να βάλει μπροστά κάπου μία λύση για το πρόβλημα. Εγώ δεν λέω η λύση αυτή να είναι η δικιά μου λύση. Εγώ λέω ότι δεν είναι δυνατόν πλέον να συνεχίσουμε να συζητάμε μετά από 10 χρόνια για τη συνέχιση μιας μνημονιακής λύσης. Πάντως μου λένε τώρα, στο αυτή εδώ, η Τουρκία βρήκε την ευκαιρία και κάλεσε την Apple να πάει εκεί να κάνει τις επενδύσεις της, τις οποίες κάνει ως τώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση.
βρήκε μια ωραία χρυσή ευκαιρία και την καλή και τη λέει: Έλα εδώ, αφού οι Ευρωπαίοι σου πούνε. Καλά, ναι, εκεί βασικά είναι δυνατή στην ασφάλεια. Και με άλλες χώρες. Καλά, στην Τουρκία είναι δυνατή στην ασφάλεια. Ναι, εκεί ναι, είναι το δυνατό σημείο. Εφιέστε αυτό, δεν ήταν κακό αυτό. Κοιτάξτε, να δείτε. Στην ουσία, θα σας πω κάτι. Το ίδιο πράγμα γίνεται αυτή τη στιγμή με ελληνικές επιχειρήσεις. Πάνε να ξαναβάλουν μπροστά τα ελληνικά κλωστήρια, την Ενωμένη Κλωστοϊφαντουργία. Με βασικό μέτοχο τους εργαζόμενους, μπαπ απέναντι Digicom να ζητάει ανάκτηση χρημάτων εκείνο το άλλο. Πάνε να βάλουν μπροστά τα ναυπηγεία τα ίδια. Δηλαδή δεν πρόκειται η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή στρούγκα να αφήσει ποτέ κανένα να πάρει ανάσα. Έστω στο να πέσει ρε παιδί μου μια σταγόνα, να γίνει κάτι να βγούμε από αυτή την αποτελμάτωση. Πάμε στον Πρόεδρο. Πρόεδρε, εκεί τα ταξί του λέω φουλ, έτσι δεν είναι. Και πολλές πράξεις. Έχουν γεμίσει όλες τις πιάτσες, όλη την Αθήνα. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα έχουν μιλήσω... μειωθεί κατά την ταξί. Έχουν μειωθεί τα ταξί. Δεν έχουν μειωθεί ούτε αυξηθεί. Ο αριθμός παρέμεινε μετά τον αγώνα που δώσαμε. Όσοι είχε, αλλά λέω, από πλευράς από τη στιγμή που δεν βγάζουν τα απαραίτητα, αν συνεχίσουν να κρατάνε ζωντανό το ταξί. Στην περιοχές μεγάλες πόλεις. Φορολογικά δεν είχατε προβλήματα. Πώς δεν έχουμε προβλήματα. Εντάξει, δεν είχατε μεγάλες επιβάρυνσεις φέτος. Άμα δεν έχετε και έσοδα πρόεδρε, θα έχετε κανένα πρόβλημα. Εμάς μας ευνόησε το ασφαλιστικό ως χαμηλό εισόδημα. Που το έλεγα και δεν θα το καταλαβαίνω. Σε ευνοεί ως χαμηλό εισόδημα. Που δεν το καταλαβαίνανε και άλλοι συνεργαστές άλλων ομοσπονδιών. Τα φορολογικά έσοδά σας είναι χαμηλά, άρα και οι ασφαλιστικές φορές θα πέσουν χαμηλά. Αυτό ήταν αίτημα που είχα βάλει στην προηγούμενη κυβέρνηση. Ότι δεν μπορεί οι αυτοκινητιστές να πληρώνουν το ίδιο ανεξαρτήτου έδρα ίδια εισφορά στο ΑΕ. Δηλαδή 450 ευρώ. Πας σε μια έδρα που είναι ένα χωριό με 50 κατοίκους και 50 ίδια και κάνει μια κούρσα το χρόνο. Δεν μπορεί να πληρώσει 450. Με τα πρόστιμα του έχει φτάσει 70.000 τόσα χρόνια. Και το έλεγα στο Βρούτσι και δεν καταλάβαινε τι του έλεγα. Και μου λέγανε ναι, δεν με αφήνει η Τρόικα. Ήρθαν αυτοί, το έφτιαξαν. Φυσικά κάναν το αντίθετο λάθος. Ότι δεν βάλανε ένα μπλαφόν, ότι μέχρι 40.000 σταματάει το 20% εκεί. Για να δημιουργήσει τη δυνατότητα να μπορεί να αναπτυχθεί η εταιρεία. Τελειώνει και τους μεγάλους. Εμένα με ευνοεί. Αλλά άμα τελειώσει και ο μεγάλος, δεν έχει και η κοινωνία λεφτά, τελειώνω κι εγώ. Είναι αλυσίδα όλα αυτά τα πράγματα. Τα προβλήματα πια είναι έλλειψη δουλειάς, έτσι. Τα προβλήματα είναι έλλειψη δουλειάς. Τι ποσοστό θυμίο έχει πέσει. Μπορεί να έχει φτάσει και 60%. Έχουμε γίνει, το έχω ξαναπεί εδώ καιρό, Νέα Υόρκη. Στη Νέα Υόρκη εδώ για πάρα πολλά χρόνια. Παντού ήθελες να ζήσεις ταξί. Υπάρχει μεγάλη κλοπή, Σωτήρη. Πλέον έχουμε γίνει Νέα Υόρκη. Υπάρχει, δηλαδή, υπάρχει μεγάλη κλοπή έργου. Από πού? Η οποία υπάρχει σε όλα τα επαγγέλματα πλέον. Και υπάρχει η μεγάλη φοροδιαφυγή, αυτό έλεγα για τον Υπουργό. Κλοπή έργου, τι εννοείται, Πρόεδρε, τι εννοείται. Και το έχω πει. Οι εφαρμογές πλέον και οι ανταλλαγές εμπορευμάτων μέσω διαδικτύου βυθίσαν την αγορά. Και ειδικά τους μικρομεσαίους. Η δυνατότητα να βρίσκεις ταξί μέσω διαδικτύου, δηλαδή λέτε. Οτιδήποτε βρίσκεις προϊόν. Συγγνώμη. Οτιδήποτε προϊόν βρίσκεις στο διαδικτύο. Συγγνώμη, αλλά να κάνω τον δικηγόρο του διαβόλου, του, ναι, για εσάς διαβόλου. Όχι ταξί. Εγώ τη βρίσκω πολύ καλή αυτή την εφαρμογή. Όχι, δεν ταξί δεν είναι αποκλειστή. Γιοταχή. Κάνουν πειρατική. Βεβαίω, γιοταχή. Αυτό που γινόταν πριν από 30 χρόνια, 40 γίνεται και τώρα. Δεν έχετε ακούσει τι έγιναν τα τελευταία χρόνια φέτος στη Γαλλία με την Uber. Αφήστε, για την Ελλάδα μιλάω. Λειτουργούν τώρα πειρατικά ταξί στην. Γιοταχή. Γιοταχή που κάνουν το ταξί. Βεβαίω. Μικροί, 5-10 άνθρωποι με γιοταχή μπαίνουν με μία εφαρμογή μέσα στο διαδίκτυο και κάνουν μεταφορές. Δεν είναι εύκολα όμως να ελεγχθούν αυτοί και να εντοπίσουν. Για του βρίσκει το πρώτα εσείς θα πρέπει. Εγώ αυτή την πρώτα, κυβέρνηση. Δικό σας έργο είναι πρώτα. Βεβαίως. Εγώ το μόνο που μπορούσα να κάνω και βρήκα μια άκρη, γιατί με τον κύριο Σπρίτζ έχω μιλήσει 10 φορές στην αρχή. Έχω μια σειρά αιτήματα μεταξύ αυτών και αυτά και από τότε εξαφανίστηκε. 15 μήνες έχω να μιλήσω. Στη θέση που. Ευτυχώς που υπάρχουν και οι υπουργοί, ο οποίος επειδή είναι μέσα στην. Στο αντικείμενό του της διαφθοράς, αυτές τις μέρες θα βγάλει και απόφαση. Ο κ. Παγγελόπουλος. Ο κ. Παγγελόπουλος. Απόφαση για ποιο πράγμα, για τους. Δηλαδή τότε ο Σαμάρας δεν είχε καλούς υπουργούς. Ποιος? Ο Σαμάρας.
Από το 10 και ύστερα, γιατί εγώ ξέρεις ότι μπορεί να τόσα χρόνια εκεί μέσα τους γνωρίζω όλους. Περιόδους πολύ υψηλής ευαισθησίας και συνείδησης αυτού που κάνανε ήταν μόνο επί Κώστα Καραμαλή. Τους έχω ζήσει όλους. Τώρα τον στηρίζει ο Κυριάκος. Ποιος? Ο Κυριάκος. Δεν τον στηρίζει. Ο Κυριάκος δεν στηρίζει τον πατέρα του. Εδώ πήρε τον Αλαφούζο. Με την Ελστάτ. Εδώ πήρε τον Αλαφούζο ο Κυριάκος. Αυτό ξεκίναγε αυτό. Ο Κυριάκος πριν από δύο εβδομάδες πήρε τον Άρη τον Πρωτοσάλτε και έκανε περιοδία να του δείξει τα γραφεία στους ορόφους. Θα το κάνει βουλευτή, λένε. Θα είναι υποψήφιος βουλευτής. Ναι, αλλά πρέπει να διαγράψει τον πατέρα του. Διότι ο Αλαφούζος κόντεψε να γκρεμίσει τη Νέα Δημοκρατία γιατί έδωσε $1 εκατομμύριο στον πατέρα του. Η επιταγή ήταν τότε. Δεν έχει θέση. Με τα ορφανά του Σιμίτη δεν έχει θέση πλέον. Θα δείτε ότι θα κάνει τούμπα τώρα που θα πάει επάνω. Στη Θεσσαλονίκη. Τι θα κάνει δηλαδή. Εφόσον θα πάνε. Θα πετάξει να καλύψει τον Καραμαλή. Νομίζω ότι μπορεί να κοροϊδέψει τη βάση. Και θα είναι εκεί ο Καραμαλής. Μπροστά θα είναι. Λέω. Θα δείτε ότι θα κάνει. Εμείς δεν έχουμε τέτοια πληροφόρηση. Εγώ δεν έχω πληροφόρηση. Καλά η Θεσσαλονίκη πάντως. Εγώ δεν έχω πληροφόρηση. Αλλά ξέρω ότι αυτή τη στιγμή, από ό,τι βλέπω και οσμίζουμε, ο Κυριάκος είναι σε έναν πανικό. Γιατί δεν κάλυψε, γιατί με προκαλεί, γιατί είναι σε πανικό, αφού οι δημοσκοπήσεις τον δείχνουν πρώτο. Τον δείχνουν πρώτο με 15 μονάδες. Πρόεδρε, συγγνώμη. Αφού βρίσκει και κάλυψε τον Ψυχάρη. Πρόεδρε, να μ' ακούσει. Υποστηριχτή να μακούσει. Γιατί είναι σε πανικό ένα πρόεδρο κόμματο που σε όλε τι δημοσκοπήσει είναι πρώτο με 10 διαφορά. Διότι καταραίει η κυβέρνηση σήμερα. Έτσι. Μπορεί να το γυρίσει το δημοσκοπικά. Γιατί εγώ θεωρώ η κινήση του τελευταίο καιρό και με τα κανάλια και με όλα και με το θέμα Γεωργίου παραχωρεί όλο το ηθικό πλεονέκτημα ξανά στο ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, αλλά με το ηθικό πλεονέκτημα δεν γεμίζει το τραπέζι με ηθικό πλεονέκτημα, το πιάτο με ηθικό πλεονέκτημα. Το ηθικό πλεονέκτημα. Για πες το ηθικό πλεονέκτημα. Ο κόσμος δεν γεμίζει το πιάτο με το ηθικό πλεονέκτημα. Δεν κινείται ο κόσμος στα κόμματα σήμερα γιατί αγαπάει. Ναι. Από εκδίκηση γυρίζει. Ναι. Όταν του βγάζει το κυκλοθυμικό σήμερα, πάει αυτού που πολεμήσαν την παράταξη δίπλα-δίπλα τόσα χρόνια. Του 50, του 45% την παράταξη. Αυτό ο κόσμο που θέλει να φύγει από το ΣΥΡΙΖΑ. Και γιατί πήγε ο ΣΥΡΙΖΑ να δημοκράτησε να γυρίσει στο Μητσοτάκη, βάζει φρένο και όπιστε. Όπου φύγει, φύγει. Θα ξαναπάει ο ΣΥΡΙΖΑ. Όχι, όπου φύγει, φύγει. Δεν ξέρει που θα πάει. Α, δεν ξέρει που θα πάει. Α, γιατί. Δεν ξέρει που θα πάει. Ναι. Μπορείτε να μου πείτε κάτι. Εγώ έχω φάει το μπούλικ, ξέρει ο Βαγγέλης. Γιατί είχε τύχει σε πάνελ. Από τα μεγάλα κανάλια. Και μετά απαγόρευση πουθενά μην τον βγάζετε. Και από του μεγάλου εκδότε. Αλήθεια. Τότε που αγωνιζόμουν για τον κλάδο μου. Δεν αγωνιζόμουν τίποτα άλλο. Μπούλικ. Να βρεθεί και ένα στρατό να με σκοτώσει στον δρόμο. Αυτοί οι άνθρωποι τώρα που έχουν γίνει δεξί χέρι του Κυριάκου θα φέρουν κόσμο στη Νέα Δημοκρατία την κοινωνία εκείνη που κυνηγούσανε. Η μνημονιακή, αυτή που κυνηγούσανε. Θα φέρει κόσμο όταν βλέπει κάνει με αυτού. Τοποθετήσει και καλύπτει αυτού. Προβλέπω ότι δεν προλάβει να βγει και δεν σε έχουν διαγράψει. Να σου πω κάτι, ξέρει που διαγράφουνε. Εκείνον εκεί που έχει γίνει υποτακτικό, έχει μια ιστορία εκεί μέσα. Εμένα δεν με διαγράψει. Εγώ την Δημοκρατία την έχω χτίσει. Να σου πω. Με διαγράψει εμένα από τον Κυριάκο. Έχει μήνυμα ένα φίλο ότι με Καραμαλή ξυπνά και με Καραμαλή θυμάσαι. Εντάξει, γιατί έχω τη συνείδηση αυτού που λεγόταν ριζοσπαστικό φιλελευθερισμό και αυτό ο φίλο μπορεί να μην το ξέρει τι σημαίνει. Μπορεί να μην το ξέρει τι σημαίνει. Τον Καραμαλή δεν τον έχω ταυτίσει απρόσωπο ότι δεν είχε καλά. Τον έχω ταυτίσει με μια ιδεολογία που την υπερέτησε. Γιατί ήταν ο Πρωθυπουργός μαζί με το θείο του μετά τη Χούντα που κυβερνήσανε με τον πιστό της ο Κρόταφ. Λοιπόν, ποιος άλλος κυβέρνησε. Δώστε μου ένα λεπτό και επειδή είμαστε επί του πιεστηρίου εδώ να πω μια είδηση που μου λένε τώρα πέρα στο αυτή. Η διαδικασία για την τέταρτη άδεια, η πληροφορία είναι από τη Στέρα την Καντώνα. Η διαδικασία δεν έχει κλείσει ακόμα. Έχει ξεκινήσει νομίζω σε 11 το πρωί, Μάικη διόρθωσέ με αν ξέρεις κάτι διαφορετικό. Η ώρα είναι 12 παρά 20, μιλάμε για 12 ώρες. Δεν έχει τελειώσει. Αυτό σημαίνει ότι. Πολλά τα λεφτά. Θα κρατήσει ακόμα. Προφανώς θα γίνεται χαμός με τα λεφτά τα οποία θα πέφτουν. Ένα είναι αυτό. Αυτό είναι καλό γιατί θα πάρει λεφτά το κράτος, έτσι, το δημόσιο. Δεύτερον, θα υπάρχουν ανακοινώσεις από τον κύριο Κρέτσο
μόλις ολοκληρωθεί η διαδικασία, αλλά δεν είναι μόνο τελειώσει η διαδικασία. Οι τρεις έχουν τελειώσει. Οι τρεις έχουν τελειώσει. Ναι. Παίζει η τέταρτη, η οποία όμως δεν έχει τελειώσει, όπως μας λέει η Στέλλα Καντώνα που ενημέρωσε με το Μέγαρο που επικοινωνεί με τον Μέγαρο. Να πω μια κουβέντα για αυτό σου τύρι. Να πεις ό,τι θέλεις και εσύ και όποιος άλλος θέλει. Γιατί εγώ αισθάνομαι μια ηθική υποχρέωση. Άσχετα αν συμφωνώ με τον νόμο. Ναι. Συμφωνώ ότι ξαναπαίρνει η πολιτεία, το κράτος, τα ενία στο χέρι. Απέναντι στην αγορά, απέναντι σε αυτό που λέγεται... Είσαι ΣΥΡΙΖΑ, εσύ καλύτερα. Πρόεδρε, πρόεδρε, έλα τώρα. Έλα τώρα. Δηλαδή ήταν εκβιαστής, δεν ήταν εκβιαστής ο Ψυχάρης και δεν θα είναι εκβιαστής ο Μαρινάκης. Δεν λέω αυτό, δεν με κατάλαβες. Σε παρακαλώ πολύ τώρα. Δεν με κατάλαβες τι είπα. Ότι προσπαθεί να βγάλει νέα τζάκια η κυβέρνηση. Ποια νέα τζάκια, γιατί είναι του ΣΥΡΙΖΑ αυτά τα τζάκια. Ποιανού είναι τη ΣΥΡΙΖΑ. Αυτά τώρα που κάνουν αίτηση. Όχι, είναι ο Καλογρίτσας ο Χρήστος είναι τη Νέα Δημοκρατία. Καθηγητά μου, άσε με τελειώσω. Εσύ που είπε χθε να ήσουν μαζί και να έχετε προσωπικά. Δεν ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ ποτέ, ποτέ, ποτέ. Εγώ ξέρω τι χαίρομαι. Δεν ήταν ποτέ με το ΣΥΡΙΖΑ ο. Δεν το ξέρω. Εγώ το λέω, δεν ήταν. Πιο άκρητο. Ποτέ. Ποτέ δεν ήταν. Φίλο μου τον δεν ήταν ποτέ. Ούτε με τον Παναγιώτη τον Λαφαζάνη. Φαντασία είναι. Όχι, με τη ζωή είναι. Μπράβο. Όχι, με τη ζωή είναι. Ποιο είναι το θέμα τώρα με τα κανάλια. Ναι, για πε. Το θέμα είναι ότι μπορούσε να γίνει πολύ καλύτερο νόμο. Μπορεί να είχαν πάλι το βασικό μέτοχο και να τον εφαρμόζαμε. Σωστά. Το θέμα όμως είναι κάτι. Ότι δεν κάνουν κουμάντο πλέον αυτοί που έχουν τις άδειες. Δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί. Κάνε, σήμερα. Κανείς δεν ξέρει. Σήμερα. Σε έχω κλείσει εκεί μέσα και παίρνεις απόφαση θα μου τα ρίξεις. Σαν κράτος. Ναι. Βγάζει ένα αποθυμένο από το λαό αυτό. Ναι, το θέμα απέναντι είναι... στα κανάλια που έχουν δεχτεί τον μπούλι. Ναι. Τόσα χρόνια. Ναι. Τόλμαγε η κοινωνική ομάδα να μιλήσει. Τι πυροβολούσανε. Τα αιτήματα. Εσύ μιλάς, που κλέβεις. Θυμάμαι τον Πρεδεντέρη είχε βγάλει τον Παναγόπουλο. Γιατί δεν είχε εμένα και εσύ οι ταξιτζίδες του Παναγόπουλου, του Γεσέ, πρόσεξε τώρα. Γιατί... έτσι, του συστήματος. Εσύ είσαι εφοπλιστές, λέει, εκατομμυριούχοι. Ναι, αλλά κοιτά εμένα γιατί δεν είχε. Γιατί εγώ ήρθατε λίγο τώρα στα σπέντε τι άδειε. Λοιπόν... τώρα που του παίρνει τι άδειε αυτού και λέει θα τι πληρώσετε, εγώ τι πλήρωσα. Εμένα μου λέει δεν θα μπορεί να την πληρώσει, να πάρει τα λεφτά, θα την πάρω και είχε και 8.000 έτοιμα μάξα ενό φίλου του Παπαντρέου. Εννιαθέσια στη Μάντρα. Έτοιμα έχεις για να δώσεις σε έναν ιδιότητα. Πρόεδρε, σε βλέπω. Σε έναν ιδιότητα ο Ρακούς. Έτοιμος είσαι. Λοιπόν. Θα είσαι υποψήφιος στο πιτσά. Είσαι έτοιμος για το επικρατείο του ΣΥΡΙΖΑ. Σε βλέπω. Λοιπόν. Να δούμε τι θα σου πει. Εκεί να δεις ο φίλος σου, ο καλός σου φίλος, ο Κώστας Καραμαλής που σ' ακούει, ενδεχομένως σ' ακούει τώρα. Μα και αυτό ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι. Όχι, δεν είναι ΣΥΡΙΖΑ. Καραμαλής τώρα. Μην μου τα ισοπεδώνεις και εσύ όλα. Λοιπόν, να γυρίσουμε. Αρκετά τον χτυπάνε τον άνθρωπο. Λοιπόν, και αυτό τον ανεβάζουν εσύ. Λοιπόν, να γυρίσουμε λίγο στο κύριο Μπελιώτη. Είναι πάρα πολλά τα μηνύματα, να διαβάσουμε πολύ γρήγορα. Μισό λεπτό. Έχω δύο ακίνητα. Τώρα ακούστε έναν άνθρωπο. Διατηρητέα. Από κληρονομιά τα έχει ο άνθρωπος. Καλούμε να πληρώσω έμφυα πάνω από 6.000 ευρώ. Δεν μπορώ όμως να τα αξιοποιήσω, δεν μπορώ να τα κάνω τίποτα απολύτως. Και μου ζητάνε 6.800 ευρώ έμφυα για την ακρίβεια. Ρωτήσαμε πριν για αρχαιολογικούς χώρους. Τώρα τα διατηρητέα. Πώς δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Πρέπει να πληρώσει. Ναι, αλλά έχει αξία όμως, έτσι. Τι αξία έχει. Διατηρητέο για να είναι, ναι. Θα πρέπει να έχει τιμή. Δεν τα αγοράζει. Όπως είπε ο κ. Αλεξιάδης προηγουμένως, ότι για ένα αρχαιολογικό χώρο να το ρωτήσουμε πόσο μπορεί να το πουλήσει. Δεν υπάρχουν αγοραστές αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει περιοχή. Σε αυτές τις περιοχές, στα διατηρητέα. Σε πολλές περιοχές. Λοιπόν, έχω παραπληγικό παιδί, πάνω από 90% αναπηρία. Ο έμφυα βγήκε 600 ευρώ και είναι λάθος, λέει προφανώς. Πότε μπορώ και πώς μπορώ να πάω στην εφορία να το διορθώσω. Μπορεί να πάω στην εφορία, ναι. Αν έχει πάνω από 80 και πάνω της 100 αναπηρία, ναι. Και έχει προϋποθέσεις ότι δεν έχει ακίνητο πάνω από, αναλόγως την κατάστασή του, πάνω από 150 τετραγωνικά. Τότε, αν είναι άγαμος ή έγαμος, ναι. Τότε μπορεί να έχει εξ ολοκλήρου απαλλαγή στο έμφυα, όχι μόνο το 50. Ωραία, το άκουσε. Λοιπόν, πάμε γρήγορα. Ο Θωμάς από τη Γερμανία λέει: χάσαμε τις 72 δόσεις του ΤΕΒΕ. Μπορώ να ενταχθώ πάλι, τις χάσαμε λόγω προσάυξης. Στον ΟΑΕ πρώην ΤΕΒΕ, υπάρχει δυνατότητα, αν έχεις κάνει λάθος ή για οποιαδήποτε αιτία που δεν έχει δημιουργηθεί η πετιότητά σου, να υπαχθείς τις δόσεις αυτές. Μάλιστα. Έτσι, έχει βγει τελευταία η λοιπόν, έκταση. Θα ισχύσει ο φόρος που πολυτελείας για αυτοκίνητα, λέγε με ποιο τρόπο, το χαϊδάρι μας ρωτάει η Πόπη. Καταργείται ο φόρος πολυτελείας από ό,τι γνωρίζω. Ναι. Θα δούμε μέχρι ποιο ύψος θα προβλέπετε. Ωραία, και τώρα μια τελευταία κάνω. Πέρσι λέει ο Αποστόλος από την Κυψέλη για την περιουσία μου που ήταν αντικειμενική της αξίας 292.000 ευρώ, πλήρωσα 856 ευρώ έμφυα. Φέτος με μείωση αντικειμενικής αξίας μου ήρθε έμφυα 1.116 ευρώ. Ναι, πώς γίνεται αυτό. Μειώθηκε το αφορολόγητο.
ναι, από το συμπληρωματικό φόρο από 300.000 στις 200.000 και το διάστημα από 200 έως 250 έχει ένα της χιλής και μετά πηγαίνει στο 2 και γι' αυτό, και γι' αυτό το ήθελε αυτό, ενώ μειώθηκε η διαμερική αξία. Ήταν στο πλαίσιο της προοδευτικότητας του φόρου για να πληρώσουν οι πλούσιοι. Ναι. Ο Αποστόλης που έχει στα χέρια του αυτή την τεράστια κίνητη περιουσία που μειώθηκε η αξία του, του αυξήθηκε ο έμφυα. Ήταν στα πλαίσια της προοδευτικότητας. Ο ΣΕΦ σήμερα στο δελτίο του εβδομαδίου λέει ότι η λύση στην οικονομική καχυξία της χώρας θα έρθει μόνο μέσα από την εξισορρόπηση της σχέσης κράτους και ιδιωτικού τομέα που εξακολουθεί να λειτουργεί σε βάρος του δεύτερου. Και προς τούτο απαιτείται, λέει, άμεσα μείωση των φορολογικών συντελεστών και κίνητρα για παραγωγικές επενδύσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Και είναι λάθος αυτό που λέει η κυβέρνηση, ότι περιμένουμε να δούμε τα έσοδα για να μειώσουμε την επιβάλληση από τη φορολογία. Mm. Δεν πρόκειται να δούμε αύξηση των εσόδων εάν δεν προηγηθεί η μείωση της φορολογικής επιβάλλησης. Για φανταστείτε να αυξήσουμε τους συντελεστές και να του πάμε σε δυσθεώρητα ύψη, 80%. Είναι δυνατόν να αυξηθούν τα έσοδα όσο αυξάνεις τους συντελεστές? Αυτό δεν το βλέπουν οι... Το βλέπουν, να σου πω και κάτι, το οποίο δεν θέλω να δικαιολογήσω την κυβέρνηση. Οι θεσμοί, πρώην τρόικα, δεν αφήνουν. Δεν αφήνουν σε καμία περίπτωση. Τα υπενόησε και ο κ. Θέλουν... Εδώ για τις εκατοδόσεις. Για τα δήλωτα εισοδήματα. Για τις εκατοδόσεις. Θέλουν να φέρουν νόμο που να φτάνει μέχρι το 99%. Είναι δυνατόν να έχεις 100.000 και να πάει πληρώσει 99.000 για συμβαστής? Αποδεικνύεται ότι ο στόχος αυτός ήταν. Συνέχεια να μην βγαίνουν τα προγράμματα για να μας τελειώσουν. Γι' αυτό κάποιοι επαναστάτησαν και έδειξαν το πραγματικό τους πρόσωπο. Για να ξεκινήσουμε λίγο τον κύριο Σαραβελάκη. Να υπερασπίσουν τον κύριο Γεωργίου. Ο κύριος Δουκάκης είχε συναντηθεί με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Είπε με ότι εμείς προσπαθούμε στο Λευκό Οίκο και την παρούσα κυβέρνηση στην υποξήρηση προς την Ελλάδα. Πρέπει να μας επισημάνετε ότι υπάρχει, και, ότι υπάρχει κάτι πλέον που θα έπρεπε να βοηθήσουμε. Υπάρχει όμως κάτι που δεν καταλαβαίνω. Είναι η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Ελλάδα. Αν ο πρόεδρος Ρούζα το 1932 έπρεπε να εφαρμόσει τέτοιες πολιτικές, μετά την κρίση του 29, η χώρα μας δεν θα είχε ποτέ ξεπεράσει τη μεγάλη ύφεση. Ναι. Έτσι λοιπόν πιστεύω ότι πρέπει να γίνει κάτι για να τροποποιηθεί αυτή η πολιτική. Μάλιστα. Αυτό κοιτάξτε να δείτε. Δεν το λέει μόνο ο κ. Δουκάκης, το λένε πολλοί άνθρωποι. Α. Αυτό που δεν καταλαβαίνουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι το εξής πάρα πολύ απλό. Η Γερμανία έχει αποφασίσει να αυξήσει τις αποδόσεις πρωτίστως του γερμανικού κεφαλαίου και δευτερευόντως του κεφαλαίου γενικότερα. Και για αυτό το πράγμα έχει βρει μια βασική μεθοδολογία, τη συμπίεση των μισθών. Την έκανε πρώτα στον εαυτό της με την κοινωνική συμφωνία των 10. Αλλά ποιος θα αγοράζει όταν συμπιέσει το μισθό? Μισό λεπτάκι. Αυτοί που θα παράγουν αυτοκίνητα, ποιος θα αγοράζει? Αυτοί θεωρούν ότι θα είναι μια εξαγωγική βιομηχανία με κύριο παραλήπτη την παλαιά Ανατολική Ευρώπη και την Κίνα. Πλέον η κατεύθυνσή τους, η γεωστρατηγική, είναι προς τα εκεί. Θεωρούν τον Ευρωπαϊκό Νότο ως μια πηγή πλέον σαν καταναλωτή. Ο Ευρωπαϊκός Νότος έχει τελειώσει για αυτούς. Το θεωρούν μια πηγή φτηνής εργασίας, μια δεξαμενή φτηνής εργασίας που θα επιτρέψει σε κάποιες επιχειρήσεις δικές τους, όταν η κρίση παρέλθει, η παγκόσμια, να μετικήσουν προς τον Νότο, δημιουργώντας κάποιες φτηνές ζώνες στις οποίες μπορεί μάλιστα να συμπεριληφθεί. Δεν φοβούνται ότι θα επαναστατήσουν κάποια στιγμή, όταν πεινάει κάποιος? Εάν επαναστατήσουν, η γραμμή της Γερμανίας είναι αυτή που ακολούθησε απέναντι σε μια μεγάλη, στην 7η οικονομία του πλανήτη, την Ιταλία. Όταν η Ιταλία στην κρίση του τραπεζικού της συστήματος πήγε ο Ρέντσι και τους είπε: παιδιά, δεν είναι δυνατόν, πρέπει να με βοηθήσετε, έχω κόκκινα δάνεια στις τράπεζές μου. Τι το απαντήσανε? Του είπανε: αγόρι μου, έχεις δύο τρόπους. Ή θα κάνεις bail-in, δηλαδή θα πας να εκτεθείς στις καταθέσεις των Ιταλών πολιτών, είτε εάν δεν γουστάρεις να κόψεις τις καταθέσεις των Ιταλών πολιτών, τότε η εναλλακτική σου λύση είναι να μπει σε πρόγραμμα. Όπως η Ελλάδα. Ναι. Δηλαδή, πρακτικά προσπαθώ να σας πω ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή ή θα είναι αυτή που είναι, ή δεν θα υπάρχει καθόλου. Εδώ μια μεγάλη δύναμη, η Αγγλία, η Βρετανία, μια μεγάλη δύναμη, μια χώρα του κορμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αναγκάζεται ο κόσμος να πει να σηκωθούμε να φύγουμε, και ο κόσμος αυτός είναι ένας κόσμος ο οποίος ξέρει ότι έχει ένα μέλλον σε μια άλλη κατεύθυνση. Αυτό προσπαθεί να διεκδικήσει.
Γιατί ξέρει ότι αυτό το πράγμα μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν γίνεται. Ακόμα και να θέλαν να το κάνουν, όλη αυτή την ιστορία. Αυτοί που σχεδίασαν όλη αυτή την ιστορία δεν τα είχαν προβλέψει. Όχι βέβαια. Η γραμμή όπως επίσης και η στροφή του κόσμου στη μια χώρα μετά την άλλη προς τα ακροδεξιά. Κοιτάξτε να δείτε. Αυτό καταρχήν το οποίο δεν είχαν προβλέψει σίγουρα ήταν η κρίση. Αυτοί τι λέγανε. Λέγανε ότι όλες οι χώρες και η Ελλάδα ακόμα ότι είχαν ξεπεραστεί οριστικά οι κρίσεις. Μάλιστα συζητούσαν το 2004, το 2005, το 2006 να καταργηθεί το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο γιατί πλέον δεν είχε αντικείμενο. Λέει δεν υπάρχουν κρίσεις πια. Τα έχουμε λύσει όλα τα προβλήματα. Και την ίδια στιγμή από κάτω ήταν όλα ένα καζάνι που βράζει. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο πράγμα που σίγουρα δεν προέβλεψα. Το δεύτερο πράγμα είναι ότι δεν υπάρχουν πλέον κανένας μηχανισμός που να διατηρεί τις ανισότητες στην Ευρωπαϊκή Ένωση μέσα σε ένα πλαίσιο. Δηλαδή, κοιτάξτε να δείτε, αν το βάλουμε απλά, η Ελλάδα είχε 30% προστιθέμενη αξία στο ΑΕΠ της βιομηχανίας το 1980. Αυτή τη στιγμή ξέρετε πόσο έχει, 15. Η Πορτογαλία είχε 30 επίσης. Αυτή τη στιγμή έχει 20. Η Γερμανία είχε 32 και έχει 31. Αυτό είναι αποτέλεσμα, Νίκο, είναι αποτέλεσμα της ανάπτυξης της Ασίας, Κίνας, Ιωνόμου. Είναι αποτέλεσμα μιας ανισόμετρης ανάπτυξης σε συνθήκες ελευθέρου εμπορίου για χώρες που είχαν σταθρή βιομηχανική βάση. Όμως αυτό το πράγμα δεν μπορεί να συνεχιστεί στο δίνεκες. Δεν είναι δυνατόν να κρατήσουμε μια οικονομία μόνο με υπηρεσίες. Δεν είναι δυνατόν σε συνθήκες ελευθέρου εμπορίου να σε τσακίζει με αυτόν τον τρόπο. Διότι πρακτικά δεν πρόκειται να ανακάμψει σαν οικονομία. Η διέξοδος κατά τη γνώμη μου είναι ότι εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν πρόκειται να σε αφήσουν ποτέ να τα κάνεις αυτά. Όπως δεν μπορείς να τα κάνεις όλα αυτά τα χρόνια. Εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης ενδεχομένως να τα πετύχεις. Αν έχουν κάποιοι άλλοι άνθρωποι όμως μια άλλη άποψη, ας μη τι άλλο, ας προσπαθήσουν να την υλοποιήσουν. Ξέρετε τι θα βρουν μπροστά τους. 30 δεύτερα. Θα βρουν μπροστά τους μια κατάσταση όπου σε όποια προσπάθεια να ξαναλειτουργήσουν μια εταιρεία, ένα εργοστάσιο, με τους εργαζόμενους, με οποιαδήποτε μορφή, με οποιαδήποτε, θα βρίσκουν μπροστά τους την Ευρωπαϊκή Επιτροπή Ανταγωνισμού, η οποία θα έρχεται και του λέει ναι βεβαίως, βρες 500 εκατομμύρια για μένα πρώτα και μετά ξαναλειτουργήσε. Πρακτικά δηλαδή θα οδηγούν τα πράγματα στην κατάσταση του έντονου ανταγωνισμού έτσι ώστε οτιδήποτε γίνει να γίνει υπό την ευλογία της Γερμανίας λοιπόν, και του κορμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πρώτον, συνεχίζεται, είπαμε, η διεργασία στη Γενική Γραμματεία Ενημέρωση για την τέταρτη άδεια είναι σε εξέλιξη, όπως μας είπε στην Ακαδόνα νωρίτερα. Δεύτερον, μια καλή είδηση, η εθνική μας ομάδα ποδοσφαίρου, όσο και ακούγεται απίστευτο, κέρδισε την Ολλανδία μέσα στην Ολλανδία με 2-1. Πολύ καλό. Έχουμε καιρό να πάρουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Σαν εθνική ομάδα ποδοσφαίρου, να λέμε ότι να ανεβαίνει και λίγο το ηθικό μας. Τρίτον, πρόεδρε, έρχεται η ΔΕΘ. Δεν ξέρω αν θα ανέβετε πάνω και με τον Τσίπρα και με τον Μητσοτάκη, ή δεν θα ανέβετε καθόλου. Με κανένα δεν ανέβετε. Ωραία. Τι περιμένετε να ακούσετε εσείς και από τον ένα και από τον άλλο. Για τον κλάδο σας και γενικότερα όμως. Θα συμφωνήσω, αλλά για το διατάφτα αυτά που είπε ο καθηγητής, εγώ ως εμπειρία πεζοδρομίου, τα οποία τα είχα πει. Από το 2011 είχα αρχίσει να τα φωνάζω γιατί έβλεπα που πηγαίνανε. Αυτά είναι προγράμματα τα οποία μέσα από την παγκοσμιοποίηση και την νεοφιλελεύθερη άποψη είναι η δημιουργία των καρτέλ και των πολυεθνικών σε όλο το επίπεδο. Στην παγκόσμια κοινότητα. Mm. Αυτό θα φέρει ανεργία, θα φέρει φτώχεια, θα φέρει ανεργία. Πάρτε παράδειγμα, γίνεται ένα τσάμπο στη χώρα μας, κλείνουν 100.000 μαγαζά. Και το πολύ πολύ να απασχολήσει σε όλα τα μαγαζιά που θα ανοίξει τη χώρα μας θα είναι 5-6.000 ανθρώπους. Αυτό είναι καθαρά αυτό που λέει και ο πρόεδρος πολλές φορές και παραξηγούνται κάποιοι της Δημοκρατίας ότι η οικονομία πρέπει να υπηρετεί τον άνθρωπο, όχι ο άνθρωπος την οικονομία. Αυτό είναι το δόγμα που εγώ, σαν φυσικό πρόσωπο και μην ασχολούμενος ιδιαίτερα, αλλά με την εφημοσμένη πολιτική κάτω στο πεζοδρόμιο. Είναι ο ριζοσπαστικός φιλελευθερισμός. Είναι αυτό που πολεμάνε όλοι οι νεοφιλελεύθεροι. Δηλαδή, αυτή είναι η λύση. Ναι, πρέπει να μπουν αρχές και κανόνες. Δηλαδή, δεν μπορεί να σου λέει ότι θα σου πάω 250 το μισθό και πρέπει να δουλεύεις 8 ώρες εργασία για να τα πάρει όλα εκείνος ο λέμαργος, ο οποίος αύριο θα βγάλει τα μάτια του και μόνος του. Διότι, ό,τι και να παράγει, ναι, όταν δεν έχω. Πού θα το πουλήσει, όταν εγώ δεν έχω περίσευμα.
Απλά πρακτικά πεζοδρομιακά. Ο καθηγητής μπορεί να τα λέει αλλιώς. Με την επιστημονική άποψή του. Εγώ τι λέω στο πεζοδρόμιο. Βλέπω τον πελάτη μου. Ο πελάτης χαλούσε για το ταξί μεροκάματα. Τώρα πώς είναι τα μεροκάματα που μένει. Δεν μπαίνει μες στα μάξι. Αν βρήκε ένα γιοταχή μες στο διαδίκτυο με 2 ευρώ λιγότερα στα 4 ευρώ, θα πάει με το γιοταχή. Πάμε στον κύριο Παγιώτη να κλείσουμε. Τι θα κάνουμε, θα αντέξουν τα μαγαζιά. Κοιτάξτε, είναι πολύ δύσκολη η κατάσταση. Και στο τελευταίο τετράμινο του 2016 τα προβλήματα θα μεγαλώσουν, θα επιδεινωθεί η κατάσταση, δυστυχώς. Γιατί όλα είναι συγκοινωνούντα δοχή, όπως θα μας πει και ο καθηγητής. Δεν σε προκαταλαμβάνω. Δεν θα μας πει, γιατί όλα είναι η κατάσταση, αν πληρώσεις τον έμφυα, αν πληρώσεις το εισόδημα, επειδή στερεί σε δυνατότητα αγοραστικής αξίας, δεν θα καταναλώσεις. Μπορεί να μην πληρώσεις το ηλεκτρικό, μπορεί να μην πληρώσεις το ενοικιό σου. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι αυτό, ότι επειδή πληρώνουμε κάποιους φόρους, επειδή μας δέσμευσαν, μας κατέσχεσαν τον λογαριασμό, έχουμε τη δυνατότητα να ανταποκριθούμε σε όλες τις υποχρεώσεις. Υπάρχει μεγάλη έλλειψη ρευστότητας στην αγορά. Δεν λέω εγώ κάτι καινοτόμο. Πώς ερμηνεύεις με αυτή την κατάρρευση της ζωής των κάθε οικογενειών, να μην αντιδρά ο κόσμος? Ο κόσμος βλέπει ότι έχει πιστεί ότι οι λύσεις είναι δύσκολες και δεν υπάρχουν. Βλέπει ότι... Μόλις τελειώσαν τα λεφτά που είναι στα στρώματα, τι? Ναι, βλέπει ότι δεν του δίνει κάποιος την αίσθηση ότι έχει το μαγικό ραβδί. Τον έχουμε μάθει τον κόσμο να του λέμε ωραία λόγια. Ότι... Μαγεία δεν είναι αυτό. Έτσι, όχι, όχι, θα δεις Ευρωπαίους τσιχαντιστές. Αυτή η πείνα φέρνει τρέλα. Κοιτάξτε, δεν είναι άμυροι ευθυνών όταν τους κλέβουν τον πλούτο όλα σε εκείνα τα κράτη και κάτω παράγουν τσιχαντιστές και οτιδήποτε τρομοκράτες. Δεν αντέχει να μην μπορείς να έχεις γάλα για το παιδί σου αύριο το πρωί. Κοίταξε, δεν το καταλαβαίνω. Αυτή τη στιγμή δεν το βλέπουμε ακόμα. Αυτό θα τους τρομάξει και μπορεί να αλλάξει κάποια πράγματα. Ακόμα δεν το βλέπουμε αυτό. Παιδιά, στο αρχαιότερο επίπεδο, στο αρχαιότερο σύστημα, στο αρχαιότερο κοινοβουλευτικό σύστημα του κόσμου, στο σύστημα της Αγγλίας, με 75% των βουλευτών εναντίον και 99% των κομμάτων εναντίον, κατέβηκε ο κόσμος και ψήφισε. Mm-hmm. Θα μου πεις, αντέδρασε? Όχι, αλλά ψήφισε αποχώρηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δημιούργησε μια πολιτική κρίση τρομακτική. Συγγνώμη για τη διακοπή. Να τελειώσω. Εγώ δεν πιστεύω ότι έχουμε τη δυνατότητα να φύγουμε γρήγορα από την κρίση. Για να φύγουμε από την κρίση θα πρέπει να δούμε την αγορά και να δούμε το μικρομεσαίο και να δώσουμε κίνητρα και να μειώσουμε φορολογία και να αισθανθεί... Αν θα σου λέει, εγώ θέλω έσοδα. Ναι, τα έσοδα... Θέλω να πληρώσει τη δόση σου. Κοιτάξτε, τα έσοδα μπορούν να έρθουν και με μείωση της φορολογίας. Όταν αυξάνεται η φορολογική βάση, όταν μπορούμε να εντοπίσουμε και σήμερα έχουμε τη δυνατότητα μέσω της Γενικής Γραμματείας Πληροφοριακών Συστημάτων να προχωρήσουμε στο πόθεν έσχες, να κάνουμε πλέον το πλαστικό χρήμα, να προχωρήσουμε και να δούμε. Αλλά πρέπει να δουλέψει όπως πολύ σωστά λέει στο κατάστημα. Να έχει και να, κάποιος να αγοράσει. Βέβαια. Για να μπορέσει να αγοράσει κάποιος πρέπει να έχει δυνατότητα. Πρέπει να σταματήσουμε στις μειώσεις. Δεν σημαίνει ότι μειώνεις τους μισθούς και φέρνεις και εξηγένεις τίποτα. Πρόβλημα δημιουργείς. Η μείωση των μισθών, η μείωση των συντάξεων. Ποιος θα αγοράσει? Δημιουργεί μείωση της κατανάλωσης. Απλά πράγματα είναι. Απλά πράγματα. Εάν δεν υπάρξουν δουλειές, δεν υπάρξουν εισοδήματα. Τι λέει, επενδύσεις. Πώς να έρθουν επενδύσεις σε ένα αβέβαιο περιβάλλον που οι νόμοι αλλάζουν από τη μία μέρα στην άλλη? Προσπάθει. Λοιπόν, πρέπει να τελειώσουμε εδώ. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Τελειώνουμε εδώ. Να τελειώσουμε. Έχουμε ήδη φάει λίγο παραπάνω το χρόνο μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους τρεις σας που ήσασταν στην παρέα μας. Έχουμε την ευκαιρία σας για τα πάρα πολλά μηνύματά σας που πολλά από αυτά δεν μπορούσαμε να απαντήσουμε δυστυχώς μια άλλη φορά. Επειδή στείλατε πολλά μηνύματα ασφαλιστικό, να πω ότι αύριο το βράδυ θα είναι εδώ και ο Ρωμανιάς και κατά συνέπεια ό,τι ερωτήματα για το ασφαλιστικό έχετε μπορείτε να τα θέσετε και αύριο και να τα κουβεντιάσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Ακολουθεί Κόντρα 24. Κόντρα News το πρωί στα περίπτερα και kontranews.gr για διαδικτυακή 24 ενημέρωση. Μέσα στη νύχτα, φαντάζομαι, κάποια στιγμή θα μάθουμε ποιοι είναι οι τέσσερις νέοι καταλάρχες. Και θα απελευθερωθούν, ναι, οι 8.
όλοι μαζί. Στο Παλαούρο. Στο Παλαούρο. Στο Παλαούρο. Στο Παλαούρο. Στο Παλαούρο. Στο Παλαούρο ήταν. Να του βαστίξει μια εβδομάδα. Λοιπόν. Πρόεδρε. Θα δυνατήσουν κι όλοι. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Καλό βράδυ. Πρόεδρο Παραγγέλη. Συνέχεια απ' έξω. Πάμε.